Θα προχωρήσω σήμερα ακόμα σε μία παρουσίαση της δισκοθήκης, της δισκοθήκης μου. Φυσικά, να πω την αλήθεια, δεν είναι μόνο το κομμάτι που βλέπετε εδώ. Έχω διάσπαρτο στο σπίτι, έχω διάσπαρτα και άλλα μέρη όπου υπάρχουν οκάδες από CDs. Βασικά, είμαι συλλέκτης σε CD περισσότερο, παλιότερα και σε κασέτες. Αλλά δεν έχω ασχοληθεί μέχρι τώρα με το βινίλιο. Εντάξει, αυτό είναι δικό μου θέμα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να κάνω ακόμα μια παρουσίαση επάνω σε κάποιους metal και rock δίσκους γενικότερα της δισκοθήκης. Λοιπόν, είμαστε στην τρίτη παρουσίαση, αμήν τι άλλο. Και θα προσπαθήσω να κάνω αυτή την παρουσίαση χωρίς να... Τα albums που θα έρθουν και τα συγκροτήματα που θα έρθουν είναι εντελώς random. Δηλαδή εντελώς τυχαία η σειρά, το τι έχετε πρώτο, το τι έχετε δεύτερο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Εδώ πέρα θα αναφέρω ένα από τα αγαπημένα μου συγκροτήματα στο death metal και μιλάω για τους Καναδούς Cataclysm. Μόνο που η αλήθεια είναι ότι άρχισα να γνωρίζω τους Cataclysm από την περίπου από το μέσο της περίοδου της όλης τους πορείας. Και εδώ πέρα πρόκειται νομίζω για την δεύτερη, αν δεν κάνω λάθος, στούντιο δουλειά τους, που ακούει στο όνομα Temple of Knowledge Cataclysm Part 3. Ομιλάμε σε Part 3, δεν είμαι σίγουρος όμως αν είναι το άλμπουμ το τρίτο ή το δεύτερο τους. Να πω την αλήθεια, μπορώ να κάνω και λάθος. Αλλά παρόλα αυτά, εδώ πέρα ακριβώς νομίζω ότι η Cataclysm είναι λίγο πιο βαριή, δηλαδή ακούγονται πιο death σε σχέση με την επόμενη πορεία τους. Προτιμώ περισσότερο τους σημερινούς Cataclysm και ιδιαίτερα την μέση περίοδο τους. Εδώ μου ακούγονται λίγο πιο ακατέργαστοι, λίγο πιο θα έλεγα χαοτικοί στο συγκεκριμένο άλμπουμ. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι είναι ένα από τα καλύτερα death metal συγκροτήματα που έχουν βγει από τον Καναδά. Αν και ξέρω ότι κάποιοι έχουν βαρεθεί τον επαναλαμβανόμενο ήχο τους, όπως ξέρουν να τους κατηγορούν. Πάμε τώρα σε ένα συγκρότημα το οποίο έχει φάει πολύ θάψιμο από διάφορους μεταλλάδες. Μιλάμε για τους Φιλανδούς Χιμ. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα τους Φιλανδούς Χιμ με το πιο βαρύ άλμπουμ της καριέρας τους. Νομίζω ότι οι Χιμ βγάνε 8 άλμπουμς, studio άλμπουμς μέχρι που διέλυσαν και αν δεν κάνω λάθος αυτό είναι ή το 6ο ή το 7ο άλμπουμ στην πορεία, το Venus Doom. Και πραγματικά στο Venus Doom οι Χιμ, κανείς δεν το περίμενε αυτό από αυτούς, ενώ είναι ένα συγκρότημα το οποίο έγινε γνωστό βασικά για τον λεγόμενο gothic rock με gothic metal ήχο του, πολύ μέλο, αν μην τι άλλο ο ήχος τους. Παρόλα αυτά, εδώ πέρα το γυρίσουν σε ένα πιο death doom προσωπείο, μοιάζουν πάρα πολύ με Paradise Lost, αν με καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, και πραγματικά ίσως είναι και η πιο βαριά δουλειά των Χιμ. Θα μου πείτε είναι το πιο αγαπημένο μου άλμπουμ από αυτούς, όχι απαραίτητος. Νομίζω ότι θα έβαζα το δεύτερο τους, το δεύτερο τους άλμπουμ σαν το πιο ιδιαίτερο και αγαπημένο όσον αφορά τους Χιμ, αν και δεν είναι τα συγκροτήματα που κόβω τις φλέβες μου. Παρ' όλα αυτά μιλάμε για ένα πολύ καλό βαρύ άλμπουμ από τους συγκεκριμένους χαμένους πια Φιλανδούς. Συνεχίζουμε με Φιλανδία. Εντελώς διαφορετικό συγκρότημα και εδώ πέρα μιλάμε για το ντεμπούτο άλμπουμ των Blacksters, Impaled Nazarene. Λοιπόν, η Impaled Nazarene είναι ένα ιδιαίτερο black metal συγκρότημα, ίσως από τα πιο ιστορικά φιλανδικά συγκροτήματα του black metal. Παρ' όλα αυτά, ο ήχος τους δεν είναι ξεκάθαρος μόνο black metal. Έχει στοιχεία και grind, έχει στοιχεία και thrash στον ήχο τους. Γι' αυτό μπορώ να πω ότι μοιάζουν πάρα πολύ ή πλησιάζουν πάρα πολύ το λεγόμενο ως raw bestial black metal, χωρίς όμως να γίνονται ξεκάθαρο black, bestial raw war black metal συγκρότημα. Παρ' όλα αυτά, ο ήχος τους είναι αρκετά χαοτικός, ιδιαίτερα και σε αυτό το ντεμπούτο τους άλμπουμ, το λεγόμενο ως
έχουν έναν τίτλο, νομίζω ότι είναι φιλανδικός, Tolkomt Norse Norse Norse, κάπως έτσι, με ένα επίσης χαοτικό εξώφυλλο κτλ. Impaled Nazarene με τον τεπούτο τους, κάποιοι το κράζουν ως φασαρία και ως θορυβώδη σε αυτό το συγκεκριμένο τεπούτο, εμένα πάντως μου αρέσει πάρα πολύ. Αμήν τι άλλο, κυκλοφόρησαν και άλμπουμ μέσα στο 2021, Impaled Nazarene. Να συνεχίσω τώρα με ένα αμερικανικό συγκρότημα, νομίζω ότι είναι Αμερικάνοι, οι οποίοι προϋπήρχαν από τη δεκαετία του 80, είχαν κυκλοποιήσει μόνο demos και EPs, είχαν χαθεί μετέπειτα και μόνο μέσα στο 2020 ξαναγύρισαν με την πρώτη ολοκληρωμένη στούντιο δουλειά τους, η οποία μάλιστα βγήκε από τη δικιά μας No Remorse. Και μιλάω για τους καταπληκτικούς heavy power metalers. Τώρα είναι περισσότερο heavy, είναι περισσότερο power metal. Θα το έλεγα κάτι στο ενδιάμεσο μεταξύ του power metal και του heavy metal. Τους λεγόμενους ως Glacier. Glacier, αν προφέρω σωστά το όνομά τους. Νομίζω ότι είναι και Αμερικάνοι. Και το ντεπούτο τους αυτό άλμπουμ που βγαίνει μετά από τόσα χρόνια, ενώ το συγκρότημα προϋπήρχε τη δεκαετία του 80, The Passing of Time. Λοιπόν, τι ακούμε εδώ πέρα. Εδώ ακούμε, όπως είπα, πολύ καλοπεγμένο στυλ μεταξύ heavy metal και power metal. Περισσότερο της αμερικανικής, όταν λέω power metal, πλησιάζει την αμερικανική power metal σχολή, χωρίς όμως να γίνεται ξεκαθαρά US power. Έχει και κάποια ευρωπαϊκά στοιχεία. Δηλαδή, εγώ θα σας πω κάτι το οποίο εμένα μου έκανε εντύπωση, ότι μου θύμισαν, δεν ξέρω για ποιο λόγο, τους χαμένους πια Αυστραλέζους power metalers Pegasus. Και ιδιαίτερα το δεύτερο τους άλμπουμ, το πιο γνωστό, το Wings of Destiny. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, λοιπόν, οι Glacier μου θυμίσαν τους Pegasus του δεύτερου τους άλμπουμ. Πάντως εδώ πέρα έχουμε πολύ καλά κομμάτια, ιδιαίτερα το Infidel και το Valor, τα θεωρώ τα καλύτερα κομμάτια του συγκεκριμένου δίσκου. Παρόλα αυτά μιλάμε για ένα πολύ πολύ καλό άλμπουμ που μάλιστα προβλήθηκε ως άλμπουμ του New Wave of Traditional Heavy Metal, τη στιγμή που δεν είναι τόσο New Wave. Προϋπάρχουν, όπως είπα, ήδη τη δεκαετία του 80, μόνο τώρα κάνανε τον ντεμπούτο τους. Πάμε παρακάτω. Στη συνέχεια θα ασχοληθώ λίγο με ένα από τα καλύτερα συγκροτήματα που κινούνται στο χώρο του epic metal, χωρίς όμως το συγκεκριμένο συγκρότημα να γίνεται απόλυτα epic. Έχει μέσα του πολλά στοιχεία epic, αλλά δεν είναι ξεκάθαρο epic. Μιλάμε για τους καταπληκτικούς Summerlands. Αμερικάνικοι αυτοί φυσικά, οι Summerlands, μέχρι τώρα έχουν βγάλει το συγκεκριμένο αυτό ντεμπούτο. Παίζεται ότι πρόκειται να κυκλοφορήσουν και δεύτερο άλμπουμ σε σύντομο χρονικό διάστημα, μέσα στο 2021 ή μέσα στο επόμενο χρόνο, θα δείξει. Ένα πράγμα το οποίο είναι γνωστό είναι ότι αρκετά μέλη των Summerlands είναι και μέλη των καταπληκτικών επίσης Epic Metalers Αμερικάνων Eternal Champion. Παρόλα αυτά υπάρχει διαφορά ανάμεσα στα δύο συγκροτήματα. Ναι μεν υπάρχουν και εδώ επικά στοιχεία, αλλά δεν είναι ξεκάθαρο Epic Metal όπως Eternal Champion. Είναι περισσότερο ένα είδος πολύ καλού heavy metal album με επικές προεκτάσεις, αλλά έχει μέσα και επιρροές από Van Halen. Πραγματικά η αλήθεια είναι ότι το πρώτο κομμάτι, The Seventh Seal, ξεκινάει με ένα riff που είναι σαν να έχει ξεπατικωθεί από τους Van Halen. Έχει πολύ καλές Ozzy Osbourne επιρροές μέσα το album, ιδιαίτερα ο τραγουδιστής, αλλά όχι μόνο. Σαν να ακούσα The Ultimate Sin εποχής Ozzy Osbourne, αν με καταλαβαίνετε, δηλαδή Ozzy Osbourne εποχής Ultimate Sin. Και έχει πολλές καλές τέτοιες ωραίες heavy metalίστικες επιλελιές από όλο το φάσμα του metal της εποχής του 80, χωρίς όμως να γίνεται τόσο, δηλαδή χωρίς να φαίνεται τόσο ρήτρο. Και πραγματικά μιλάμε για ένα πάρα πολύ, πολύ, μα πάρα πολύ καλό δίσκο και μακάρι οι Summerlands να συνεχίσουν την πορεία τους με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Αν μη τι άλλο, τόσο οι Summerlands όσο και η Eternal Champion, ο Φρένινς από τους Dark Throne τους είχε πολύ πολύ τότε προβάλει και τους είχε διαφημίσει. Είναι από τα συγκροτήματα τα οποία
βρέθηκαν κάτω από την εύνοια του Φένουις. Εδώ πέρα θα συνεχίσω στο χώρο του Epic και θα αναφερθώ σε ένα άλλο επίσης κατακριτικό συγκρότημα, το οποίο ναι μεν μπορούμε να το, να το βάλουμε γενικότερα κάτω από την ταμπέλα του Epic Metal, αλλά έχει και αρκετά rock στοιχεία. Αρκετά rock στοιχεία της δεκαετίας του 70, και μιλάω για ένα σύγχρονο συγκρότημα από το Ηνωμένο Βασίλειο, από την Αγγλία, τους Witch Hazel, αν προφέρω σωστά το όνομά τους. Πρόκειται για το τρίτο τους άλμπουμ που βγήκε μέσα στο 2020. Ναι, το τρίτο τους άλμπουμ που ακούει στο όνομα Free ή αλλιώς Pentecost. Λοιπόν, να δείξουμε και το κανονικό εξώφυλλο. Λοιπόν, μιλάμε για μια καταπληκτική δουλειά. Πρώτα απ' όλα το συγκρότημα είναι χριστιανικό. Και γι' αυτό το λόγο ο στίχος είναι ξεκάθαρα χριστιανικός. Θρησκευτικός χριστιανικός. Παρόλα αυτά, μιλάμε για ένα πολύ καλό συγκρότημα, με πολύ καλές, πολύ καλά τραγούδια, επιρροές μέσα από, βασικά από Wisdom, As, εποχής Argus, ναι, υπάρχουν μέσα τέτοιες επιρροές. Μπορώ να πω ότι το συγκρότημα έχει πολύ ιδιαίτερο ήχο και το βάζει αυτό κάτω από ένα πρίσμα του επικού rock, επικού metal, με έναν πολύ καλό τρόπο, πολύ καλό τρόπο. Όλα αυτά τα κομμάτια είναι και ένα σχεδόν. He's the fight, spirit and fire, spirit and fire, εμένα είναι το αγαπημένο μου κομμάτι από το δίσκο. Dry bones, the crown, I will not, ancient of days, μιλάμε για ένα καταπληκτικό δίσκο. Τώρα να γυρίσω πίσω, να πάω στην Νορβηγία, όχι, δεν μιλάμε για black metal, μιλάμε για ένα πολύ ιδιαίτερο συγκρότημα νορβηγικό, τους Turbo Negro. Turbo Negro, η Turbo Negro, για όποιους τους γνωρίζει, είναι ένα είδος συγκροτήματος που ανακατεύει punk, ανακατεύει rock and roll. Και το όλο του image είναι βασικά υπέρ της ομοφιλοφιλίας και ούτω καθεξής, τραβεστή, βάλτε μέσα ό,τι θέλετε από αυτή την κατεύθυνση, ασχέτως αν διαφωνώ απόλυτα με το όλο αυτό image. Παρόλα αυτά η μουσική τους είναι ακριβώς το μετέχνιο μεταξύ, θα λέγαμε, punk, motorhead και τα παρεμφερή, άμα καταλαβαίνετε τι εννοώ. Εδώ πέρα να αναφερθώ σε δύο δουλειές τους. Πρώτα απ' όλα νομίζω ότι αυτό είναι και το ντεμπούτο τους άλμπουμ, αν δεν κάνω λάθος, το λεγόμενο Apocalypse Dudes. Λοιπόν, και μετέπειτα θα αναφερθώ επίσης και σε ακόμα ένα άλμπουμ τους, το Ask Cobra. Λοιπόν, όπως είπα, και στα δύο τους άλμπουμ ακολουθούν ακριβώς αυτό το στυλ μεταξύ, θα λέγαμε, punk, μεταξύ rock and roll, με πολύ καλό παιγμένο τρόπο, αλλά και ένα image πολύ ομοφιλοφιλικό, τραβεστή και ούτω καθεξής. Να πάω τώρα σε ένα άλλο αμερικανικό συγκρότημα, το οποίο θεωρείται ίσως ένα από τα καλύτερα χριστιανικά συγκροτήματα. Και αυτό το συγκρότημα με χριστιανικό στίχο, σήμερα έχω αρκετά τέτοια συγκροτήματα, με χριστιανικό θρησκευτικό στίχο, αλλά ανήκει στον χώρο του τεχνικού thrash metal. Κρίμα που δεν γίνανε περισσότερο γνωστοί, εκτός από έναν κύκλο που τους ακολουθεί. Μιλάμε για τους καταπληκτικούς Tourniquet, αν προφέρω σωστά το όνομά τους. Λοιπόν, με το συγκεκριμένο αυτό άλμπουμ τους, το Microscopic View of a Telescopic Realm. Λοιπόν, αυτό το άλμπουμ είναι καταπληκτικό, καταπληκτικό από όλες τις πλευρές. Όποιος αρέσκεται σε τεχνικό thrash metal, να τρέξει να τους βρει τώρα. Πρώτα απ' όλα, κάποια κουφά πράγματα. Όταν πρωτοβρήκα αυτό το CD πεταμένο σε ένα μέρος όπου πουλάνε δεύτερης διαλογής πράγματα, όχι μόνο CD, διάφορα πράγματα, σαν ένα είδος παλαιοπολίου. Σαν πρώτη φάση, το εξώφυλλο είναι χάλια βέβαια, okay. Παιδικό μέχρι που εκεί που δεν παίρνει, είναι σαν να βλέπεις Toy Story, εξώφυλλο.
Δύο πράγματα όμως μου κίνησαν την περιέργεια. Το λογότυπο του συγκροτήματος, που αν μη τι άλλο έχει ένα metal, μια metal χρειά, λίγο μεταλλικά στυλ λογότυπου, αν και δεν μπορούσε να θεωρηθεί κάτι, ή κανένα trip hop, ή κανένα δεν ξέρω τι, hip hop, υπάρχουν ίδια πράγματα. Από την άλλη πλευρά, όταν το γύρισα και εκείνη που μου λύθηκαν οι απορίες, είδα την εταιρεία που το κυκλοφόρησε. Αν μη τι άλλο, η Metal Blade Records. Metal Blade Records, σίγουρα πρόκειται για metal. Παίρνω τους, ακούω, κειμένο με το στόμα ανοιχτό από όλες τις πλευρές. Το τι καταπληκτικό τεχνικό thrash metal ακούγεται από εδώ μέσα είναι το κάτι άλλο. Πραγματικά το κάτι άλλο. Ναι, μεν έχουν χριστιανικό θρησκευτικό στίχο, αλλά πραγματικά μιλάμε για ένα πολύ καλό thrash συγκρότημα. Νορβηγία. Και πάλι Νορβηγία, και τώρα θα αναφέρω ένα διαμάντι που έχει βγει μέσα από την Νορβηγία σχετικά τα τελευταία χρόνια. Δεν είναι τόσο παλιό. Το οποίο δεν είναι ξεκάθαρο black metal, είναι περισσότερο στο χώρο του epic metal με black metal προεκτάσεις. Και μιλάω για τη μία και μοναδική για την ώρα προσωπική δουλειά του Demonaz, του κυρίαρχου πια ανθρώπου πίσω από τους Immortal. Αν μην τι άλλο, τη στιγμή που πια και ο Άμπαθ είναι προϊστορία τουλάχιστον για την ώρα για τους Immortal. Και μιλάω για, λοιπόν, για το συγκεκριμένο αυτό άλμπουμ του Demonaz. Demonaz λέγεται και το συγκρότημα. March of the North. March of the North. Όποιος δεν έχει ακούσει αυτό το δίσκο, να πάει να τον βρει τώρα. Όποιος αρέσκεται σε καλό επικό black metal ή αρέσκεται γενικότερα στο επικό metal. Γιατί το συγκρότημα στο συγκεκριμένο αυτό άλμπουμ περισσότερο ακούγονται επική παρά black. Έχουν τις black metal προεκτάσεις τους, δεν έχουν εδώ πέρα black metal φωνητικά. Αν μη τι άλλο, εδώ χρησιμοποιεί ξεκάθαρα επικά φωνητικά, επιρροές φυσικά από επικούς, από εποχής της επικής τριλογίας των Bathory, αν μην τι άλλο. Αλλά νομίζω ότι δεν θα ακουστεί μόνο από τους οπαδούς των Bathory, μπορεί να ακουστεί κάλλιστα από κάθε οπαδό του black metal και κάθε οπαδό του epic metal και κάθε οπαδό των Manowar, το συγκεκριμένο αυτό άλμπουμ επίσης. March of the North. Από τον Demonaz, και πραγματικά εδώ πέρα τι, τα κομματάρες είναι μία και μία. Από την αρχή, Northern Hymn, All Black and Sky, March of the North, A Son of the Sword, Where Gods Once Rode Under the Great Fires, Over the Mountains, Ode to Battle, Legends of Fire and Ice, Dying Sun, κάθε κομμάτι εδώ μέσα είναι ένα και ένα. Τώρα, να πάω λίγο προς τα progressive μονοπάτια και να αναφερθώ σε ένα, νομίζω, αμερικανικό, δεν είμαι σίγουρος, συγκρότημα που παίζουν prog metal, progressive metal, με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Μιλάμε για τους Seeds Even. Πραγματικά, αν κάνω λάθος και δεν είμαι σίγουρος ότι είναι Αμερικάνοι, πραγματικά δεν είμαι καθόλου σίγουρος, Γερμανοί, μήπως είναι Γερμανοί. Μπορεί να είναι Γερμανοί, μπορεί να είναι Γερμανοί και να κάνω εγώ λάθος. Ναι. Νομίζω ότι είναι Γερμανοί και όχι Αμερικάνοι. Ναι. Λοιπόν, μιλώ, πρόκειται για γερμανικό progressive metal συγκρότημα και το άλμπουμ του στο συγκεκριμένο Essence of Change. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, για όποιον ασχολείται, το εξώφυλλο μας δει, καταλαβαίνεις ότι αν ξέρεις ότι είναι metal συγκρότημα, καταλαβαίνεις ότι είναι progressive metal. Μόνο από το εξώφυλλο. Αλλά πραγματικά εδώ πέρα μιλάμε για την γερμανική ή ευρωπαϊκή απάντηση στους Dream Theater. Αν με καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Οι άνθρωποι πραγματικά παίζουν τόσο καταπληκτικό και είναι μάλιστα το συγκεκριμένο άλμπουμ που βγήκε το 1991. Πριν οι Dream Theater πάρουν τη μεγάλη τους, γίνουν το μεγάλο όνομα μέσα στο progressive metal. Και νομίζω σε ένα σημείο, δεν ξέρω εάν οι Dream Theater έχουν επηρεαστεί και από τους Seeds Even και από το συγκεκριμένο, από τη συγκεκριμένη αλμπουμάρα. Okay, να συνεχίσουμε. Ένα συγκρότημα black metal και μάλιστα αυτό που θα λέγαμε περισσότερο traditional black metal που να μοιάζει αρκετά στο νορβηγικό black, αλλά δεν είναι από την Νορβηγία.
δεν είναι καν από την υπόλοιπη Σκανδιναβία. Μιλάμε για ένα συγκρότημα το οποίο έβγαλε μόνο ένα στούντιο άλμπουμ και χάθηκε. Μιλάμε για τους καταπληκτικούς, πώς λέγονται, Κάλπα, κάπως έτσι, τι άλλη μια στιγμή, Κάλπα, η καταπληκτική αυτή Κάλπα. Λοιπόν, με το άλμπουμ τους The Path of the Eternal Years, να δείξουμε και το και μέσα πώς είναι και το... Λοιπόν, μιλάμε για μια καταπληκτική black metal δουλειά, traditional black metal, true black metal, και μάλιστα τότε ήταν δύο τα μέλη, μετά έγινε one man's project, αλλά από πού νομίζετε? Και εδώ η φαντασία δεν μπορεί να το φανταστεί, το συγκρότημα αυτό που παίζει ξεκάθαρο true Norwegian black metal είναι από την Νότια Κορέα. Ναι, οι άνθρωποι είναι Κορεάτες, από την Νότια Κορέα, ο mastermind της μπάντας, και πραγματικά μιλάμε για ένα άλμπουμ το οποίο βασικά είναι mini άλμπουμ περίπου, έχει 4 κομμάτια, αν και το ένα κομμάτι είναι 15 και λεπτά. Και πραγματικά, κοιτάξτε, μιλάμε για καθαρό, και μόνο από το image, ξεκαθαρό, πολύ καλό true black metal κοπιάς νορβηγικής. Όποιος θέλει να ψάξει και άλλο επάνω στο black metal το νορβηγικό, ή εννοώ τουλάχιστον το black metal, το true black metal που μοιάζει με το νορβηγικό και δεν έχει κολλήματα από τις χώρες καταγωγής, δεν είναι κάποιος NSBM βλάκας, να πάει κατευθείαν να ψάξει να βρει στο νότιο κορεάτικο αυτό συγκρότημα Κάλπα, που μην τι άλλο διαλύθηκε, κανείς δεν ξέρει ποια την τύχη του συγκροτήματος. Και η μόνη δουλειά, η καθαρή δουλειά που έχουμε από το συγκρότημα είναι το συγκεκριμένο αυτό άλμπουμ. Συνεχίζουμε. Εδώ θα αναφερθώ τώρα σε ένα συγκρότημα από τη Σουηδία. Ένα συγκρότημα το οποίο δεν είχε τόσο πολύ, δεν είχε τόσο πολύ γνωστό στη συνέχεια. Σουηδικό συγκρότημα που έπαιζε Euro Power Metal, ευρωπαϊκής σκοπιάς Power Metal, με heavy metal στοιχεία και με κάποια epic στοιχεία στον ήχο τους, χωρίς να γίνονται βέβαια φυσικά epic. Μιλάω για τους Σουηδούς Crystal Eyes. Και αν δεν κάνω λάθος, αυτό είναι το debut του άλμπουμ, που ακούει στο όνομα World of Black and Silver. Και το συγκεκριμένο άλμπουμ το βρήκα εντελώς στοιχεία πεταμένο σε κάποιο μαγαζί που πουλούσε πράγματα άσχετα. Αν μην τι άλλο, μέχρι τότε είχε πάρει το αυτί μου κάπου τους Crystal Eyes, ήδη την εποχή που το Europower μεσουρανούσε στη δεκαετία του 90. Αν μην τι άλλο, το εξώφυλλο σε προειδιάζει ότι πρόκειται για power metal, σίγουρα τουλάχιστον. Okay, συμπαθητικό το Europower που παίζουν, με προεκτάσεις προς το heavy, με προεκτάσεις προς το epic από εδώ και από εκεί. Τώρα πάω στο Ισραήλ και εδώ θα αναφερθώ σε μία από τις underground black metal μπάντες της Ισραηλινές, που παίζουν όμως πολύ καλό black metal, και εδώ θα αναφερθώ στους Τσορέρ. Τσορέρ, αυτό είναι το συγκρότημα, το όνομα του συγκροτήματος. Τσορέρ θα λέγαμε μπορεί να μεταφραστεί στα εβραϊκά σαν ένα είδος σαν ένα είδος, όπως θα λέγαμε, ο βασανιστής, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, το συγκεκριμένο αυτό άλμπουμ φέρει τον τίτλο Return to Sodom. Return to Sodom. Λοιπόν, μιλάμε για ένα πολύ καλό επίσης true black metal disco. True black metal disco από το Ισραήλ. Και δυστυχώς μιλάμε για συγκροτήματα τα οποία έχουν μείνει ιδιαίτερα υπάρχει μια πολύ ζωντανή black metal σκηνή στο Ισραήλ, μόνο που είναι πολύ underground, πιο underground και από underground, με την έννοια ότι συνήθως τη γνωρίζουν μόνο οι Ισραηλοί metalheads, και ιδιαίτερα αυτοί που ασχολούνται με το black metal. Αλλά αν κάποιος από απ' έξω ψάξει να την βρει, δεν θα την βρει τόσο εύκολα. Και υπάρχουν πολλά διάφορα ονόματα από καλοπεγμένο
Ισραηλινό black metal, μόνο που δυστυχώς μένουν μέσα στα όρια της χώρας, που πρόκειται για μια χώρα, το Ισραήλ, το οποίο δεν έχει μεγάλη metal σκηνή, πόσο μάλλον έχει ακόμα λιγότερη black metal σκηνή. Παρ' όλα αυτά, με πολύ καλές κυκλοφορίες αυτή η μικρή, πολύ μικρή black metal Ισραηλινή σκηνή. Να πάω τώρα σε ένα συγκρότημα, νομίζω Αμερικάνοι, που θεωρούνται από τους πρόδρομους του Death Thrash ή Thrash Death, όπως θέλετε πείτε το, και εδώ αναφέρομαι στους καταπληκτικούς Master, και μάλιστα στην πρώτη τους δουλειά που ακούει στο όνομα Funeral. Αυτό είναι το θέμα. Το συγκεκριμένο άλμπουμ ήταν κυκλοφορήσει το 1985, τελικά δεν κυκλοφόρησε και έμεινε ακυκλοφόρητο, γι' αυτό πολλές φορές το κάποιοι το αποκαλούν στο Unreleased άλμπουμ του 1985. Το κυκλοφόρητο λοιπόν άλμπουμ του 1985, όταν τελικά κυκλοφόρησε πολλά χρόνια μετέπειτα, μερικές φορές φαίνεται τον υπότιτλο ή τον τίτλο Funeral Beats. Παρόλα αυτά μιλάμε για έναν ακατέργαστο death thrash ήχο από τους καταπληκτικούς, κατά δική μου γνώμη, Master. Και αν μιλάμε για death thrash, θα μείνω σε ακόμα ένα πολύ πολύ καλό συγκρότημα του death thrash, που ούτε αυτοί είχαν μεγάλη δυστυχώς αναγνώριση. Μιλάω για τους Γάλλους Massacre. Προσέξτε, δεν μιλάω για τους Αμερικάνους Massacre, τους Deathsters, οι οποίοι μάλιστα πρόκειται να βγάλουν και καινούργιο άλμπουμ μέσα στο 2021, στους μήνες που μας έμειναν. Μιλάω για τους Massacre. Οι Massacre λοιπόν ήταν Γάλλοι Thrash Deathsters, ή τεχνικό thrash προς το death, θα έλεγα περισσότερο κλείνουν προς το death παρά προς το thrash. Και εδώ θα αναφέρω τις δύο καταπληκτικές πρώτες δουλειές τους, αν και συνέχισαν μετά να κυκλοφορούν και άλλες δουλειές. Λίγο άλλαξα μετά και το στυλ τους. Πρώτα απ' όλα το ντεμπούτ τους καταπληκτικό άλμπουμ Final Holocaust. Και μάλιστα πολλοί ακόμα και σήμερα έχω παρατηρήσει ότι υπάρχει ένα μπέρδεμα μεταξύ Massacre. Αλλά μιλάμε για δύο διαφορετικά συγκροτήματα που έχουν σχέση με τι άλλο με τον death metal. Αυτό είναι το ντεμπούτο. Και το δεύτερο τους άλμπουμ, το Enjoy the Violence. Και μάλιστα και τα δύο αυτά albums βγήκαν σε επανέκδοση από την Century Media το 2014. Πολύ καλή. Τώρα, ένα άλλο συγκρότημα σχετικά καινούριο, με λίγες κυκλοφορίες, αν και έχουν εμφανιστεί λίγο κάποια χρόνια πιο πριν, μιλάμε για τους Γερμανούς Black Thrashers. Thrash Blacksters. Βασικά είναι περισσότερο black metal με thrash αποχρώσεις. Δεν είναι ξεκάθαρο black thrash. Θα τους έλεγα περισσότερο black με thrash αποχρώσεις. Τους λεγόμενους Γερμανούς Gedger, αν προφέρω σωστά το όνομά τους. Και το συγκεκριμένο αυτό άλμπουμ τους νομίζω ότι είναι το δεύτερο τους άλμπουμ. Cloud Collider. Collider. Λοιπόν. Κάποιοι τους θεωρούν αρκετά ότι αναμασημένους, ότι πρόκειται συγκρότημα το οποίο δεν έχει προσφέρει κάτι το ιδιαίτερο στο black thrash ήχο. Το θέμα για μένα είναι πολύ πιο απλό. Ακούγεται ευχάριστα το συγκεκριμένο συγκρότημα, ακούγεται ευχάριστα ο συγκεκριμένος δίσκος, αν ακούγεται ευχάριστα, όλα καλά. Και για μένα και στα δικά μου αυτιά ακούγονται αρκετά ευχάριστα οι Γερμανοί Κέτσερ, αν προφέρω πάλι σωστά το όνομα. Να πάω τώρα στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα και εδώ πέρα θα αναφερθώ σε μια κλασικότατη δουλειά, όχι όμως του metal, αλλά του rock και πιο συγκεκριμένα του progressive ελληνικού rock, και μιλάμε, αμήν τι άλλο, για τον ακρογωνιαίο λίθο του progressive rock από Ελλάδα, τους Aphrodite's Child, με το καταπληκτικό τους αυτό album 666, που όσο και αν ακούγεται σατανικό κτλ, παρόλα αυτά, εδώ πέρα, αυτό που κάνανε βασικά ήταν να πάρουν στίχους βασικά από την Αποκάλυψη του Ιωάννη και να τους αναφέρουν, στα αγγλικά βέβαια, με ένα στυλ περισσότερο χριστιανικό παρά σατανικό ή αντιχριστιανικό. Στο συγκεκριμένο αυτό
progressive διαμάντι, του rock, progressive rock διαμάντι. Κρίμα, πραγματικά κρίμα που, παρόλα αυτά να πω και εδώ πέρα, εδώ πέρα ήταν ανακατεμένος ακόμα εκείνη την εποχή ο Ντέμις Ρούσος, μη τι άλλο, και ίσως κάποιοι θυμούνται το συγκρότημα αυτό εξαιτίας και του Ντέμι Ρούσου, και νομίζω ότι αυτοί και οι Σόκρατες ήταν ίσως τα κορυφαία τότε progressive rock συγκροτήματα που βγήκαν από την Ελλάδα. Οι Σόκρατες βέβαια που λεγόντουσαν και αλλιώς Σόκρατες Drunk the Opium, νομίζω αυτό ήταν το ολοκληρωμένο όνομα τους, το ολοκληρωμένο όνομα του συγκροτήματος. Οι Σόκρατες από τη μια πλευρά και η Αφροδίτης Child από την άλλη πλευρά. Τώρα, να γυρίσω πίσω στα βήματα του Black Metal. Black Metal πολύ καλοπαιγμένο, μα πάρα πολύ καλοπαιγμένο, με κάποιες θράσεις ίσως χρειές, αλλά χωρίς να γίνεται Black Thrash, περισσότερο Black Metal, από την Τουρκία. Από την Τουρκία. Και αναφέρομαι σε αυτό το καταπληκτικό συγκρότημα, το οποίο νομίζω έχει βγάλει μόνο μία στούντιο δουλειά μέχρι τώρα, το 2019 νομίζω και αυτή η δουλειά, μπράβο, από την Osmos Productions. Πώς λέγονται, Horror Klaus, κάπως έτσι. Και κάπως έτσι, Horror Klaus, Horror Zaus. Πραγματικά συγχωρέστε με, εάν δεν μπορώ να διαβάσω το όνομα του συγκροτήματος. Παρ' όλα αυτά, όταν τους άκουσα, και σε αυτό τους έπεσα τυχαία στο YouTube, είπα, ουά, πρέπει να βρω τον δίσκο τους. Μιλάμε για πολύ καλό άλμπουμ, που σε πιάνει από την αρχή μέχρι το τέλος και δεν σε αφήνει καθόλου. Χορόσιους, συγγνώμη παιδιά, έκανα λάθος, δεν είναι LZ, είναι I. Χορόσιους, κάτι μεταξύ horror και κάτι Χορόσιους, αυτό είναι το όνομα του συγκροτήματος, Χορόσιους. Okay. Το άλμπουμ λέγεται Depleted Light and the Death of Uniqueness. Κάποιοι λένε ότι για καθίστερα παιδιά, αφού είσαστε μουσουλμάνοι κατά πάσα πιθανότητα, Τούρκοι, γιατί τα βάζετε με τον χριστιανισμό και όχι με τον Ισλάμ. Βέβαια, τα βάζουν με τον χριστιανισμό από την πλευρά και καλά τη σατανική και τα λοιπά, μπλα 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 μπλα. Τον Black Metalers. Το θέμα είναι, εμένα δεν με ενδιαφέρει τόσο από πού κατάγεται το συγκρότημα. Με ενδιαφέρει περισσότερο η μουσική του. Και αυτή τη στιγμή που η μουσική του είναι καταπληκτική, πραγματικά μιλάμε για ένα καταπληκτικό Black Metal συγκρότημα από την Τουρκία. Να συνεχίσω τώρα με ένα άλλο πολύ καλό δίσκο, με ένα από τα πιο χαρακτηριστικά death metal συγκροτήματα της δεκαετίας του 90. Μιλάμε για τους Nocturnus και τον καταπληκτικό αυτόν δίσκο τους The Key. Λοιπόν, οι Nocturnus είχαν από τη μία πλευρά γίναν γνωστοί και εξαιτίας ότι είχαν μέλη από τους Morbid Angel μέσα στο συγκρότημα, αλλά όχι μόνο. Να πούμε ότι πραγματικά το συγκρότημα αυτό παίζει ένα είδος τεχνικού death metal με κάποιες πολύ καλές, θα λέγαμε, επιρροές, με πλήκτρα, ατμοσφαιρικές επιρροές. Είναι ένα τα λίγα καθαρά death metal συγκροτήματα που βάλανε τότε με το στυλ αυτό πλήκταρ στον ήχο τους. Πολλοί βέβαια θυμούνται το πολύ καλό αυτό κομμάτι που ακούει στο όνομα Andromeda Strain, αλλά ο δίσκος πραγματικά όλος είναι, ακούγεται πολύ καλά από την αρχή μέχρι το τέλος. Να συνεχίσω εδώ πέρα με ένα άλλο συγκρότημα που ανήκει στο λεγόμενο χώρο του μοντέρνου της νέας φάσης του Occult Rock. Του Occult Rock, και εδώ πέρα αναφέρομαι σε ένα συγκρότημα το οποίο έβγαλε μόνο ένα άλμπουμ. Μιλάμε για τις καταπληκτικές, γιατί μιλάμε για ένα συγκρότημα βασικά δύο γυναικείων μορφών,
τους The Oath. The Oath, αμήν τι άλλο. Λοιπόν, το βγήκε από τη Rise Above το συγκεκριμένο άλμπουμ. Πότε ακριβώς είχε βγει, για να δούμε. Δεν θυμάμαι. Από την αλήθεια δεν πολύ θυμάμαι πότε βγήκε. Το 2014. Το 2014. Και μη τι άλλο, εδώ πέρα έχουμε στα φωνητικά. Έχουμε στα φωνητικά την Ιωάννα Σαντώνης, η οποία μάλιστα έχει ελληνική καταγωγή. Την Ιωάννα Σαντώνης, η οποία μετέπειτα, αν μη τι άλλο, έγινε και τραγουδίστρια των επίσης Σουηδών Lucifer. Άλλο συγκρότημα που έχει άμεση σχέση με το Occult Rock. Πάντως, δεν είναι τυχαίο ότι προτιμώ περισσότερο τους The Oath, τον ήχο των The Oath από τους Lucifer, αν και τα συγκροτήματα και εξαιτίας της φωνής της Ιωάννας, Σαρδώνης, αλλά τα συγκροτήματα γενικότερα μοιάζουν αρκετά. Είναι ακριβώς αυτό το λίγο, θα λέγαμε περισσότερο, μελο hard rock με occult θεματολογία στίχων. Τώρα να πάω σε ένα συγκρότημα το οποίο το λατρεύω. Αν και αυτό το συγκρότημα έχει μείνει αρκετά κάτω από τη σκιά, θεωρείται underground, θεωρείται obscure για κάποιους. Μιλάμε για τους καταπληκτικούς Αμερικάνους, Καναδέζους, εδώ δεν είμαι σίγουρος, είναι Αμερικάνοι, Καναδέζοι, ίσως κάνω λάθος πάνω σε αυτό, τους Sacrilege. Τώρα υπάρχουν διάφορα συγκροτήματα νομίζω με αυτόν τον τίτλο, αλλά εδώ πέρα αναφέρομαι στους Sacrilege που παίζανε ένα... Μια στιγμή. Είπα Καναδέζους, είπα Αμερικάνους, μήπως είναι Βρετανοί. Κάνω λάθος. Νομίζω ότι είναι Βρετανοί τελικά. Λοιπόν, ναι, Βρετανούς. Παιδιά, νομίζω ότι είναι Βρετανοί. Πώς σήμερα κάνω λάθος σε κάποια συγκροτήματα. Στους Sacrilege, από το Ηνωμένο Βασίλειο. Άγγλοι είναι. Λοιπόν, οι Sacrilege, οι οποίοι βασικά παίζανε ένα είδος καταπληκτικού, θα λέγαμε, thrash metal με επιρροές από US power metal, επιρροές από doom metal στον ήχο τους, επιρροές από τεχνικό thrash, δεν θα λέγα ακριβώς επιρροές από death, περισσότερο τεχνικό thrash, αλλά αυτό ακριβώς, thrash metal, US power metal, doom metal, όλα σε ένα με γυναικεία φωνητικά. Αν μην τι άλλο, εδώ έχουμε το καταπληκτικό αυτόν άλμπουμ που ακούει στο όνομα Within the Prophecy, το οποίο κάποιοι το θεωρούν το καταπληκτικότερο, το πιο καλύτερο τους άλμπουμ και όχι τυχαία. Πολλούς σου αρέσει μόνο το τραγούδι βασικά φέρνουν το τραγούδι Flight of the Nazgul, όπως καταλαβαίνετε επιρροές από Lord of the Rings, αλλά όλα τα κομμάτια εδώ πέρα είναι και ένα-κένα. Sight of the Wise, The Captive, Winds of Vengeance, Spirit Cry, The Fear Within, Search Eternal, αναφέρθηκα και στα υπόλοιπα κομμάτια του δίσκου. Η τραγουδίστρια, όπως λεγότανε, των Sacrilege, νομίζω ότι έχουν τώρα επανενωθεί κάτι τέτοιο και πρόκειται να δούμε αν θα βγάλουν κάτι καινούριο. Δεν βρίσκω το όνομά της, πώς είναι το όνομά της. Είχε και ένα ψευδόνυμο νομίζω κιόλας, από αυτά που θυμάμαι πάνω κάτω. Δεν βρίσκω το πρώτο κομμάτι τώρα. Το όνομα της τραγουδίστριας, των Sacrilege. Λοιπόν, μιλάμε για πολύ πολύ καλό κομμάτι, ήδη και μόνο από τη φωτογραφία του συγκροτήματος βλέπετε τις επιρροές τους. Slayer, thrash metal, trouble, doom metal. Και θα αναφέρθω και σε ακόμα ένα δίσκο των Sacrilege. Σε αυτό το καταπληκτικό δίσκο που ακούει στο όνομα Turn Back Trilobite. Ναι, Turn Back Trilobite. Λοιπόν, μιλάμε για τις καλύτερες, ίσως από τις καλύτερες thrash doom US power δουλειές. Simpson λέγεται η τραγουδίστρια νομίζω στο επίθετο. Simpson. Ναι, Linda
Simpson και είχε το ψευδόνυμο Tam. Tam Simpson. Μπράβο, μπράβο. Linda Tam Simpson. Αυτό είναι το όνομά της. Μιλάμε για ένα πάρα μα πάρα πολύ καλό συγκρότημα, η Sacrilege. Τώρα να πάω σε ένα συγκρότημα που ανήκει στο λεγόμενο χώρο του folk black metal. Είναι και τόσο black metal όσο και folk metal. Έχει και επιρροές, μπορούμε να τους αποκαλέσουμε επίσης και ένα από τα πρώτα συγκροτήματα που παίξανε Viking black metal, όπως θέλετε πείτε το. Εδώ έχουμε το συγκρότημα που ακούνε στο όνομα Himinbjork. Okay. Και νομίζω ότι είναι Γάλλη. Μπράβο, Γάλλη, Γάλλη. Himinbjork, Himinbjork. Okay. Λοιπόν, με ρούνες απ' έξω και τα λοιπά, και όμως είναι γαλλικό το συγκρότημα. Αυτό είναι και το πρώτο τους ντεμπούτο τους άλμπουμ, που ακόμα πραγματικά ο ήχος τους ακόμα συνεχίζει να είναι folk, pagan, viking, black metal, να το πω έτσι. Να το πω έτσι, ακούεις το όνομα Where Ravens Fly, το ντεμπούτο τους άλμπουμ. Και μιλάμε για μια από τις... ένα από τα καλύτερα συγκροτήματα τότε που είχαν βγει μέσα από την Γαλλία. Και τώρα θα πάω και σε ακόμα ένα black metal συγκρότημα από μια χώρα που δεν θα το περίμενε πολύ. Πολλοί κόσμος δεν θα περίμενε δουλειές. Βέβαια η Γαλλία έχει βγάλει, έχει ολόκληρη σχολή του γαλλικού black metal, αμήντι άλλο. Αλλά εδώ θα πάω, τώρα θα πάω σε ένα άλλο συγκρότημα από την Βουλγαρία. Από τη Βουλγαρία, τους Frozen Tears. Προσέξτε τώρα, οι Frozen Tears έχουν, υπάρχουν πολλά συγκροτήματα με το όνομα Frozen Tears και στο metal. Πολλά από αυτά τα συγκροτήματα παίζουν power metal, euro power metal. Εδώ μιλάμε για ένα συγκρότημα το οποίο παίζει ατμοσφαιρικό και μελωδικό black metal, black metal, με δύο χαρακτηριστικά. Με αρκετά έντονα γυναικεία φωνητικά επιπλέον, συν τα black metal φωνητικά. Βέβαια, τα οποία αυτά μοιάζουν πολύ με ένα, ίσως θα λέγαμε, symphonic metal συγκρότημα, τα γυναικεία φωνητικά, τα εθέρια γυναικεία φωνητικά, του δίνουν αρκετή χρειά από symphonic metal. Παρ' όλα αυτά, το άλμπουμ παρασυνεχίζει να παραμένει ατμοσφαιρικό προς μελωδικό black. Και κάτι άλλο, νομίζω ότι είναι όλο τραγουδισμένο στα βουλγαρικά. Στα βουλγαρικά, όχι ότι με χαλάει καθόλου, ιδιαίτερα στο το black metal, όταν το ακούς βουλγαρικά. Δεν καταλαβαίνεις πολύ τη διαφορά. Και όλοι οι στίχοι επίσης γραμμένοι στα βουλγαρικά, οι λεγόμενοι ως Frozen Tears, και αυτό το συγκρότημα το βρήκα εντελώς στοιχεία πεταμένο κάπου, και μόνο από το εξώφυλλο καταλαβαίνεις ότι έχει να κάνει με metal και έχει να κάνει με την πιο σκοτεινή πλευρά του metal. Δεν ήμουν βέβαια σίγουρος αν ήταν black metal, αν ήταν gothic metal ή κάτι παρεμφερή. Αλλά παρόλα αυτά μιλάμε για ένα καλό ατμοσφαιρικό black metal δίσκο από τη Βουλγαρία, Frozen Tears. Και εδώ να κλείσω με ένα συγκρότημα από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Αμερικάνοι, οι οποίοι και αυτοί θεωρούνται χριστιανικό συγκρότημα στον στίχο τους, και οι οποίοι γίναν βασικά γνωστοί εξαιτίας των δύο πρώτων άλμπουμ τους. Μετάλλαξαν και όνομα, μιλάμε για τους Incubus. Incubus, δεν αναφέρομαι στους Alternative Rockers, που είναι ίσως οι πιο γνωστοί με το συγκεκριμένο πάλι όνομα. Incubus. Λοιπόν, μιλάμε για τους Death Thrashers. Ναι, γιατί ακριβώς οι συγκεκριμένοι παίζανε ένα κράμα μεταξύ, αλλά πολύ καλό κράμα, μεταξύ Death Metal και Thrash Metal. Είναι η εποχή που τότε οι Death είχαν βγάλει το Leprosy. Τότε βγήκε το debut τους με αυτό το debut τους άλμπουμ, κυκλοφόρησαν ακόμα ένα άλμπουμ, το οποίο θεωρείται πάρα πολύ καλό. Και μετά ξανακυκλοφόρησαν κάτω από αυτό το όνομα το συγκεκριμένο debut, του κάναν μια επανέκδοση με διαφορετικά φωνητικά, αλλά αυτό νομίζω αυτή η έκδοση είναι και η καλύτερη, πιο brutal. Να το πούμε έτσι, το άλμπουμ λέγεται Separate Temptation,
Μα μην τι άλλο καταλαβαίνετε ότι πρόκειται για χριστιανικό στίχο. Εδώ πέρα έχουμε τραγούδια όπως The Battle of Armageddon, Voices from the Grave, Sadistic Sinner, Incubus, Blaspheming Prophets, Hunger for Power, Separate the Temptation, The Underground Killers. Αλλά όλα τα κομμάτια, τα 8 κομμάτια, από το ένα μέχρι το τελευταίο, από το πρώτο μέχρι το τελευταίο, είναι ένα και ένα. Ένα και ένα καταπληκτικός δίσκος που ακριβώς είναι στο μετέχνη μεταξύ του thrash και του death metal. Με πολύ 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 καλό τρόπο. Αυτά για την ώρα όσον αφορά την παρουσίαση κάποιων κομματιών της δισκοθήκης. Είναι το τρίτο βίντεο που κάνω πάνω στην παρουσίαση. Πράγμα εδώ πέρα να φέρω και δύο συγκροτήματα που δεν έχουν καμία σχέση με το metal. Έχουν σχέση με το ευρύ χώρο του rock. Πρώτα απ' όλα εδώ πέρα έχουμε τους Hole. Το συγκεκριμένο συγκρότημα της Courtney Love, της συζύγου μετέπειτα του Kurt Cobain, με το συγκεκριμένο άλμπουμ της, το Violent, Violet, που κυμαίνεται στο χώρο του grunge, του alternative rock εκείνη την εποχή, αρχές της δεκαετίας του 90, και επίσης ένα συγκρότημα το οποίο έγινε πολύ γνωστό την δεκαετία του 90, και αυτό στην αρχή είχε grunge επιρροές, μετέπειτα το γύρισαν σε alternative, το γύρισαν σε διάφορα rock hip hop επιρροές, και αυτό με τραγουδίστρια, τους γνωστούς ως Carl Bates, και αυτό είναι το τεπούτο τους, πρώτο τους και πιο γνωστό άλμπουμ. Αυτά όσον αφορά για την ώρα, από το Ισραήλ, από την Ιερουσαλήμ, stay metal και stay heavy.